Της Σεραφείμ κράζονται στο Άγιος, Άγιος, Άγιος η Κύριε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ζώδοτην τεκούσα ερήτρος ο Παρθένε, τον Αδάμ αμαρτίας, αρμονίδε τι ευαγγελίπης παρέσχες, πρέψαντα ζωής ηθήνε προς ταύτηνε, ο εξούς αρπαθής Θεός και άνθρωπος. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός.